Λοιπόν, είναι το 125. Είναι αυτό. Λοιπόν, αρκετά φτηνό μηχανάκι. Μισό Ιαπωνέζικο, μισό Κινέζικο. Έχει και λίγο ελληνικά στοιχεία η εταιρεία. Λοιπόν, το μόνο πρόβλημα που έχει μέχρι τώρα είναι το τεπόζιτο, το οποίο έχει πέσει βενζίνη και μας έχει χαλάσει λίγο. Λοιπόν, ο θόρυβος είναι αρκετά normal, παλεύεται δηλαδή.